Ποιήθηκαν φεστιβάλ. Μικροί και μεγάλοι μαζεύτηκαν από το πρωί στη Λεωφόρο Μακαρίου στη Λευκοσία με στόχο να ενημερωθούν για τα όσα έχει να τους προσφέρει το πρόγραμμα Erasmus Plus στα πλαίσια του Νικοζία Erasmus Plus Festival. Τα προγράμματα αφορούν μαθητές και φοιτητές και χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Λευκοσία το φεστιβάλ οργανώθηκε από τον Δήμο Πόλης σε συνεργασία με το Ίδρυμα Διαχείρισης Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων Διαβίου Μάθησης. Οι οργανώσεις οι οποίες συμμετείχαν έστησαν περίπτερα, ενώ υπήρχαν καλλιτεχνικά εργαστήρια για παιδιά. Ένα από αυτά ετοιμάστηκε από την Πανευρωπαϊκή Κοινότητα Διδασκαλίας eTwinning. Στο ΡΙΚ μίλησε η πρεσβευτής της eTwinning για την επαρχία Λευκοσίας, Μαρία Μιχαήλ Κολίθα. Σήμερα είμαστε εδώ μαζί με μια συνάδελφο από έναν άλλον δημοτικό σχολείο. Έχουμε δημιουργήσει έναν έργο με 3 άξονες, τη λογοτεχνία, το διάστημα και το περιβάλλον. Δημιουργήσαμε με τους μαθητές μας διάφορα παιχνίδια και τα φέραμε σήμερα εδώ για να παίξουν τα παιδιά, να γίνει μια διάχυση τόσο του προγράμματος eTwinning, των ευρωπαϊκών γενικά προγραμμάτων όπως είναι και ο στόχος των Erasmus Days, αλλά και για να μάθουν τα παιδιά αυτό το πρόγραμμα και να αρχίσουν και τα ίδια να το ζητούν. Λειτουργήσαν επίσης εργαστήρια για τις γυναίκες και τη